Πώς θα καταφέρεις να κάνεις καλή εκτίμηση? Θα πρέπει να δεις τα 5 οικόπεδα που πουλήθηκαν, να κάνεις αναπροσαρμογές, χώρος πρασίνου, γωνιακό, ύψωμα, κάτσιμο, διπλανά κτίρια, αισθητική διπλανών κτιρίων, εντάξει, επιφάνεια. Να τα δεις αυτά, αλλά μετά να δεις, όπα, ναι, πουλούσε η Αλταμύρα, η Άλτια, ένα οικόπεδο στο Γάλλι, το είχε αρχική τιμή 137, μετά το πήγε 129 και μετά έγινε η πώληση στα 125 που το έβγαλε προσφορές. Και τους πήρε 1,5 χρόνο να γίνει αυτή η διαδικασία. Τώρα όμως αρχίζω και γίνομαι εκτιμητής. Πριν που είδα τις 5 πωλήσεις στο Γάλλι, εντάξει, δεν είμαι εκτιμητής. Είμαι, αλλά έτσι θέλω και λίγο γνώση αγοράς, εμπειρία. Άμα έχεις παραπάνω data, σίγουρα, data, συζήτηση με κτηματομεσίτες, συζήτηση με τον ένα, με τον άλλο. Θωμά μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Δόκτωρ Θωμάς Δημόπουλος. Τίτλοι, όχι δόκτωρ, είσαι όπως το Ρος στα Friends. Θωμά, αν μου επιτρέπεις πριν να ξεκινήσουμε να ευχαριστήσουμε τον χορηγό μας που είναι ο κύριος φίλος της εκπομπής μας, η εταιρεία Πέψης και Γιος, διαχωρισμία οικοπαίδων. Εκεί θα αποταθούμε αν θέλουμε να διαχωρίσουμε ένα χωράφι, να κάνουμε οικόπεδα, για αγορά, για πώληση, για τα πάντα. Μπορούμε να αποταθούμε και σε εμάς για free consulting. Πώς θα το κάνετε, μπορεί να επικοινωνήσω μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, Θωμά, welcome. Έχει καιρό που έπρεπε να έρθεις. Έτσι... γιατί... ναι, έπρεπε. Έτσι να πάμε λίγο από την αρχή. Πώς και ερωτεύτηκες στο real estate? Real estate, μάλιστα, real estate. Πώς προέκυψε? Προέκυψε στα χρόνια του Πολυτεχνείου. Είχα ένα μάθημα τίτλοι και αξίες ακινήτων, λεγόταν το μάθημα. Σαν φοιτητής που ήταν τοπογράφος μηχανικός. Ο πλήρης τίτλος είναι αγρονόμος και τοπογράφος μηχανικός. Γνωστό μας το χωρομέτρες στην Κύπρο. Εντάξει, στη Θεσσαλονίκη. Ένα εξάμηνο είχα ένα μάθημα. Δούλευα σαν φοιτητής εντωμεταξύ, εργοτάξιο, πήγαινα έτσι στα χωράφια, έπρεπε να ξυπνάω πρωί, όλες οι συνθήκες εργασίας μέσα στον ήλιο, μέσα στο κρύο. Τα γνωστά, ναι. Τα γνωστά που έχει κάθε εργασία πεδίου. Οπότε μέσα από το μάθημα τίτλοι και αξίες ακινήτων έτσι άρχισα να ερωτεύομαι λίγο το real estate. Μέσα από ένα μάθημα επιλογής κιόλας τότε. Αυτό εξελίχθηκε σε μεταπτυχιακό σε real estate και μετά άλλαξα εντελώς καριέρα και από τοπογράφος μηχανικός έγινα εκτιμητής ακινήτων. Εκτιμητής, όχι κτηματομεσίτης. Όχι κτηματομεσίτης. Ναι. Οκ. Γιατί εκτιμητής? Γιατί εκτιμητής. Ίσως η αγάπη για τα νούμερα, για τους αριθμούς, για τους υπολογισμούς. Είσαι μαθηματικός. Είμαι από αυτούς. Ναι. Και λιγότερο, ας πούμε, η αγάπη για το χρήμα, την επιτυχία ή και πιο σταθερό επάγγελμα, δηλαδή κάνεις την εκτίμησή σου, θα πληρωθεί σίγουρα. Ναι, παίζει. Δεν είναι δηλαδή όπως ο κτηματομεσίτης που κυνηγάς το πιο μεγάλο εισόδημα, αλλά με το ρίσκο ότι μπορεί να μην κλείσει. Έχει πιο αβεβαιότητα, ίσως είναι πιο... Σωστά. Από αυτή την άποψη, έτσι, το νοοτροπία, το mentality είναι λίγο πιο... Οκ. Και ήρθες Κύπρο και άνοιξες το... Όχι. Κύπρο ήρθα το 2005, το Σεπτέμβριο. Ναι. Δούλεψα σε ένα γραφείο στον Χριστόφορο και τη Μυρτώ, το Ecos Property Consultants. Μετά η επόμενη μου δουλειά ήταν στον Ανδρέα τον Ανδρέου, APS Property, Ανδρέου Property Strategy. Μετά η επόμενη δουλειά ήταν Αντώνης Λοΐζου και συνεργάτες. Και μετά προέκυψε το Πανεπιστήμιο Νεάπολης το 2011. Και η εταιρεία, η αξία, προέκυψε το 2012, το Μάιο. Μετά το Πανεπιστήμιο. Στο Πανεπιστήμιο είσαι καθηγητής του real estate?
Στο Πανεπιστήμιο είμαι τώρα επίκουρος καθηγητής και διευθυντής των προγραμμάτων του Real Estate. Διευθυντής Head του Department του Real Estate. Ναι, από εδώ και 2 χρόνια. Φρέσκο το Head. Το Head. Okay. Πριν ήμουν απλός λέκτορας, έκανα τα μαθήματά μου κτλ. Τώρα έχω λίγα παραπάνω διοικητικά. Η αξία, το όνομα. Πολύ ωραίο, Ναι. Παραδέχεσαι. Ναι. Ναι, μ' αρέσει. Αξία, υπολογίζουμε αξίες ακινήτων. Εντάξει, το είναι το κλασικό, αλλά κάτι πρέπει να έχει. Το αξίο, αλλά επειδή πάντα, ας πούμε, έτσι και από την εμπειρία που απέκτησα από τα γραφεία και τα λοιπά, έτσι ήθελα να έχω κάποιες αξίες, έτσι ένιωθα μια υπευθυνότητα για το επάγγελμα, για το πόσο σοβαρό είναι να βάζω μια αξία, να είμαι ο ενδιάμεσος μεταξύ του δανειζόμενου, του δανειστή. Αυτό πρέπει να έχει μια ηθική αξία, κάποια ethics, κάποια... Όλο αυτό, ας πούμε, έτσι, πάντα το είχα έτσι μέσα στο μυαλό μου. Μείνανε οι αξίες εκείνες ως τώρα ή αλλάξαν? Προσωπικά. Ναι. Συνεχίζω να είμαι ρομαντικός. Δηλαδή θέλω να πιστεύω, προσπαθώ πάντα, ας πούμε, ξέρω, και τα παιδιά στο γραφείο, όλοι οι συνεργάτες νομίζω είναι επιλεγμένοι με αυτό το... Πόσα άτομα είσαστε η ομάδα? Είμαστε 9. 9. Αρκετά μεγάλος αριθμός για εκτιμητικό. Ναι, η αλήθεια, ναι. Πιο σε ρωτήσω μια ερώτηση που μου αρέσει και να κάνω στους εκτιμητές. Τι είναι η εκτίμηση ενός ακινήτου? Μάλιστα, λοιπόν, τι είναι η εκτίμηση? Γιατί πήρε ανάσα. Όχι, δεν. Απαντάστε συχνά. Πάντα υπάρχει διαφωνία. Εντάξει. Η εκτίμηση τι είναι? Είναι μια άποψη. Εντάξει, δηλαδή, πάμε στο γιατρό. Έχουμε ένα θέμα. Εντάξει, δίνουμε στο γιατρό κάποια δεδομένα. Μου πονάει αυτό, από χτες έχω αυτό το σύμπτωμα, προχθές μου συνέβη εκείνο, πάρε τις εξετάσεις μου. Κοιτάει ο γιατρός, αναλύει. Τι κάνει ο γιατρός? Το λέει διάγνωση, αλλά κάνει μια εκτίμηση. Εντάξει, και η διάγνωση εκτίμηση. Ακριβώς. Ναι, άρα εμείς, ας πούμε, όταν κάνουμε μια εκτίμηση, αναλύουμε κάποια δεδομένα, βάσει των εμπειριών μας, της δυνατότητας που έχει ο καθένας μας να αναλύσει τα δεδομένα. Γίνεται μια επεξεργασία, φιλτράρισμα, και προκύπτει η εκτίμηση, το οποίο είναι ένα νούμερο. Δηλαδή κάποιος βλέπει ένα νούμερο, βλέπει μια αξία, έναν αριθμό, 1.450.000, αλλά πίσω από αυτό το νούμερο κρύβονται δουλειά πάρα πολλών ωρών και πάρα πολλής εμπειρίας που απαιτείται μέχρι να προκύψει αυτό το νούμερο. Δεν είναι δηλαδή... Ναι, σίγουρα δεν είναι ξεκάρφωτο το νούμερο, αλλά... Άρα η εκτίμηση λοιπόν, για να απαντήσω, είναι λοιπόν μια διαδικασία επεξεργασίας, ανάλυσης δεδομένων, αποτύπωσης των δεδομένων μέσω μεθοδολογίας που υπάρχει και κάποιων προτύπων, και το προσωπικό φίλτρο του κάθε εκτιμητή που επεξεργάζεται όλα αυτά, μέχρι να αποφασίσει να κάνει μια διάγνωση, μια εκτίμηση για το πόσο μπορεί να πουληθεί ένα ακίνητο. Τώρα αυτό το πράγμα είναι αγοραία αξία. Λέγεται βάσει ορισμών και προτύπων. Τώρα όταν λέμε λοιπόν αγοραία αξία, το λεγόμενο market value, για να προκύψει, σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχει κάποιος που θέλει να πουλήσει το ακίνητο καταρχήν. Μετά σημαίνει ότι το ακίνητο, δηλαδή αυτό που πρέπει να σκέφτεται ο εκτιμητής, όχι που πρέπει, σίγουρα όλοι οι εκτιμητές αυτό σκέφτονται όταν υπολογίζουν την αγοραία αξία. Άρα, μπορεί ένα ακίνητο να μην είναι για πώληση, αλλά εμείς να πάμε να το εκτιμήσουμε. Άρα, θεωρούμε ότι έχει μπει στο παζάρι και είναι προς πώληση. Ναι. Το δεύτερο πράγμα που σκεφτόμαστε είναι ότι αυτό το ακίνητο πρέπει να έχει διαφημιστεί σωστά, να το έχουν δηλαδή πολλοί κτηματομεσίτες, να το προωθήσουν. Εντάξει. Το τρίτο πράγμα που σκεφτόμαστε είναι να μην υπάρχει εξαναγκασμός, πίεση ή ειδικό συμφέρον. Αυτό. Και το τέταρτο πράγμα που σκεφτόμαστε είναι και οι δύο πλευρές που συνδιαλλάσσονται να έχουν σοφροσύνη, να είναι σόφρονες, να είναι prudent. Να μην είναι κάποιος από τους δύο να κάνει πράγματα ενάντια στο συμφέρον του. Άρα αν συντρέχουν όλα αυτά, αυτό σκεφτόμαστε δηλαδή, ποια είναι η τιμή που θα δεχτεί να
πουλήσει ο πολιτής, να αγοράσει ο αγοραστής, ώστε και οι δύο να εξυπηρετηθούν, ας πούμε, να νιώσουν ότι κέρδισαν. Okay. Εντάξει, αυτό, ας πούμε, είναι η αγοραία αξία που εμείς μέσα από τα δεδομένα που αναλύουμε, τις μεθόδους που εισάγουμε, εντάξει, κάνουμε την εκτίμηση. Το προσωπικό, είπες κάποια στιγμή, το προσωπικό φίλτρο του εκτιμητή, για να μην πάμε εντός της ομάδας σου, αν βάλεις δύο εκτιμητές να κάνουν το ίδιο ακίνητο, ανεξάρτητα ο ένας από τον άλλον εκτίμηση, πόση απόκληση για σένα είναι υποφερτή, να το πω? Κοίτα, ως κτηματομεσίτης κατάλαβες που το πάω, ναι. Βεβαίως, κατάλαβα απόλυτα, έχεις απόλυτο δίκιο και εγώ μπορώ να ομολογήσω χωρίς να ντρέπομαι ή χωρίς να νιώθω. Εγώ ίδιος, αν κάνω μία εκτίμηση Δευτέρα πρωί και Παρασκευή απόγευμα, μπορεί να μην καταλήξω στο ίδιο νούμερο. Εντάξει, αλλά η απόκληση δεν θα είναι κάτι τρομακτικό. Θα είναι κάτι μεταξύ του 2, 3, 5%. Εντάξει, 2, 3, 5 είναι οκ. Βλέπουμε μεγάλες αποκλίσεις στην αγορά. Συνήθως οι αντιδράσεις είναι αυτά, τα ίδια λέγαμε και με τον Πόλη, τον Κουρουσίδη, με τον Κίκη, τον Αθηνοδόρου. Αντιλαμβανόμαστε ότι είναι μια γνώμη στην ουσία του εκτιμητή. Όμως όταν η τράπεζα την παίρνει τη γνώμη και την κάνει αριθμούς, καταλήγει μετά να επηρεάζει αλλιώς την πράξη. Που τώρα απαντώ εκ μέρους άλλων πολιτών και τα λοιπά, ρωτώ, εκ μέρους άλλων, πώς μπορεί να μειωθεί το φαινόμενο τούτο όταν υπάρχουν δύο διαφορετικές εκτιμήσεις με, ξέρω εγώ, 17% απόκληση. Και 40 σου λέω. Και 50 έχω δει. Οκ. Εντάξει. Άρα δεν πήραμε τα ίδια δεδομένα. Δεν πήραμε τα ίδια δεδομένα. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να μην είχε σωστή ενημέρωση ότι το τεμάχιο που φαίνεται περίκλειστο έχει δρόμο ή θα γίνει δρόμος ή έχει εκτιμήσει διαφορετικά κάποια δεδομένα. Εντάξει, ή κάποιος έχει μια πληροφορία την οποία ο άλλος δεν έχει. Εκεί πάει στο λάθος. Ναι. Δεν είναι θέμα γνώμης, είναι θέμα λάθος. Δεν υπάρχει δουλειά χωρίς λάθος. Να σου πω, κατεβάσω το που το γιατί... Δεν υπάρχει δουλειά χωρίς λάθος. Άμα δουλεύεις, κάνεις λάθη. Ναι, αυτό το δεχτώ. Και μεταξύ συναδέλφων και με το ίδιο γραφείο πάρα πολλές φορές, δηλαδή μπορώ να κάνω review, μια εκτίμηση και να διαφωνώ με τον εκτιμητή μου, ας πούμε, να καθίσουμε, να συζητήσουμε, να δούμε τι συνέβη, γιατί έχει πάρα πολλά, δηλαδή θα έλεγα το περίεργο είναι όταν δύο εκτιμητές κάνουν την εκτίμηση και βγάλουν το ίδιο νούμερο. Εγώ αν βγάλουν ακριβώς το ίδιο νούμερο, ας πούμε, θεωρώ σίγουρο ότι μίλησαν. Ναι. Βασικά το πρόβλημα νομίζω είναι ότι δεν είναι ασάτσι διαφορά. Γιατί βλέποντας πράξεις που είχαν πρόβλημα, στην τελική είναι το ότι η τράπεζα το παίρνει της μετρητής τον αριθμό και δεν το βλέπει. Κοίταξε να δεις. Ως επειδή γνώμη. Τώρα, ναι. Από το 2020 είμαι στο Ευρωπαϊκό Board του International Valuation Standards Council. Εντάξει, άρα, τι είμαστε λοιπόν? Για να κάνουμε μια εκτίμηση χρησιμοποιούμε κάποια πρότυπα. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά τα πιο δημοφιλή πρότυπα στην Ευρώπη είναι τα International Valuation Standards και τα European Valuation Standards. Αυτοί είναι ανεξάρτητοι οργανισμοί οι οποίοι έχουν το approval της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, του Ευρωπαϊκού Συνδέσμου Τραπεζών, των Big Four, άλλων μεγάλων εταιριών, Standard & Poor's κτλ. Άρα, τι κάνουν τώρα αυτοί? Ετοιμάζουν κάποια πρότυπα και λένε στους εκτιμητές μέλη, ας πούμε, αν είσαι του RICS, κάνεις το International Valuation Standards.
Ναι. Εντάξει, στην Κύπρο είναι το πιο διαδεδομένο. Στην Ελλάδα, ας πούμε, οι πιο πολλοί εκτιμητές ακολουθούν τα European Valuation Standards. Οι διαφορές τους... Το RICS, να το πούμε, είναι το εγγλέζικο. Ναι. Το Ελλάδα είναι το... Ναι. Δηλαδή είναι η Τεγκόβα, ένας άλλος οργανισμός που πιστοποιεί συνδέσμους και μετά ο σύνδεσμος πιστοποιεί τα μέλη του. Εντάξει. Αλλά τα πρότυπα είναι κατά 99% το ίδιο πράγμα. Εντάξει, τώρα, αυτά τα πρότυπα, τώρα έτσι, τις συζητήσεις που κάνουμε και ετοιμάζουμε τα πρότυπα των επόμενων ετών, τις αλλαγές κτλ. Ήδη λοιπόν διαφαίνεται ότι οι τράπεζες και το τραπεζικό σύστημα και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν καλύπτεται από τον ορισμό της αγοραίας αξίας που δώσαμε προηγουμένως. Γιατί λοιπόν θεωρεί εξορισμού και η αγοραία αξία που είπαμε αναφέρεται σε μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Δηλαδή όταν εγώ σαν εκτιμητής εκτιμήσω αγοραία αξία είναι τη μέρα της εκτίμησης. Αν αύριο γίνει πόλεμος, αλλάξουν οι συνθήκες της αγοράς, δημιουργηθεί μια άλλη συνθήκη, ανακοινωθεί ότι θα γίνει ο περιμετρικός της Λακατάμιας, με μια πληροφορία που επιδρά στις αξίες. Εγώ θα έπρεπε να το έχω προβλέψει, αυτό δεν γίνεται. Αλλά θεωρούν λοιπόν οι τράπεζες και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα ότι οι εκτιμητές που αναφέρονται στην αγοραία αξία και είναι σε μια εξορισμού σε μια χρονική στιγμή δεν καλύπτεται και φοβούνται λοιπόν ότι αν γίνει νέα χρηματοπιστωτική κρίση, όπως έγινε το 2011, στην Κύπρο το νιώσαμε το 2013, ας πούμε, 9, 10, 11 που ξεκίνησε, θεωρούν ότι πάλι θα έχουμε πρόβλημα με τα ακίνητα και τις τιμές, με τον τρόπο που δουλεύουμε, δηλαδή τα δάνεια δίνονται με βάση αγοραίας αξίας. Και τώρα τι προετοιμάζουν λοιπόν? Προετοιμάζουν το long-term sustainable value, το οποίο ετοιμάστηκε long-term sustainable value, το οποίο ενώ πριν ο ορισμός της αγοραίας αξίας είναι μια παραγραφούλα, τώρα μιλάμε για έναν ορισμό αξίας 80 σελίδες. Που αυτό θα πρέπει όλοι οι επιστήμονες, δηλαδή μόνο να κάνεις absorb τον ορισμό της αγοραίας αξίας, δύσκολο. Και τώρα αυτό αρχίζει να αντικαθίσταται από έναν καινούριο ορισμό, το prudent value. Το οποίο prudent value λοιπόν είναι με λίγα λόγια, πάλι είναι έτσι μεγάλος και πλούσιος ορισμός, είναι δηλαδή ο εκτιμητής θα καλείται να βρει όχι την αγοραία αξία που είναι σήμερα, δεν μας ενδιαφέρει πλέον, μας ενδιαφέρει ποια θα είναι η αξία του ακινήτου εφόσον το δάνειο έχει ένα κύκλο ζωής περίπου 20 έτη και αν σκεφτούμε ότι ο κύκλος των ακινήτων είναι από 8 μέχρι 12-13 χρόνια, θα πρέπει λοιπόν να πιάνει από την ημερομηνία που κάνεις την εκτίμηση την ολοκλήρωση του υφιστάμενου κύκλου, θα πρέπει να αντιληφθεί ο εκτιμητής και να φτάσει στο ίδιο σημείο μέχρι τον επόμενο κύκλο περίπου. Ποια πιστεύεις ότι θα είναι η αξία? Με λίγα λόγια και πολύ απλά. Ο ορισμός θέλει 3 ώρες να εξηγούμε μόνο τι γίνεται. Βλέπω μεγάλες αποκλήσεις εκεί. Και το 17% που λέμε είναι... Και ποιος λοιπόν θα ξέρει πότε τελειώνει ο κύκλος και ποιος θα ξέρει πότε θα ξεκινήσει ο επόμενος κύκλος? Τώρα είμαστε στην κορυφή του υφιστάμενου κύκλου. Έχουμε ακόμα να ανεβούμε κι άλλο. Ξεκινήσαμε ήδη να πέφτουμε. Ξέρετε το πράγμα εκτιμητές ήταν να είσαστε εκατομμύρια. Δεν θα ήμασταν εκτιμητές. Ήταν να είσαστε εκατομμύρια χιούλια εξορισμού. Ακριβώς. Ναι, οκ. Εντάξει, λίγο θαραλέο τούτο, δεν το βλέπω να εφαρμόζεται εύκολα. Δηλαδή ήδη το long-term sustainable value, εγώ ας πούμε είμαι από τους βασικούς μέσα στο συγκεκριμένο board που λέω παιδιά δεν γίνεται αυτό, είναι αστείο πράγμα, δεν μπορεί να εφαρμοστεί, δεν μπορούμε να το κάνουμε, πολύ, πολύ ψηλές οι απαιτήσεις και δεν... όχι μόνο οι απαιτήσεις, ενώ οι εξωτερικότητες που μπορούν να εμφανιστούν και να αλλάξουν. Εντάξει, θα είναι by far λάθος. No way να το προβλέψεις το θέμα όλο. Αλλά άρα ουσιαστικά το πρόβλημα τι είναι? Να μετακυληθεί η ευθύνη πάνω στον εκτιμητή ουσιαστικά. Αντί λοιπόν να έχει, δηλαδή ο εκτιμητής να δώσει την εκτίμησή του στην ημερομηνία και να έχει την ευθύνη της άποψής του, όταν πάρει την ευθύνη για την αξία που θα είναι μετά από 15 χρόνια, δηλαδή να σκεφτεί τον κύκλο, είναι πράγματα που... Εντάξει, να το δεχτώ,
Άρα μια εκτίμηση θα είναι, ξέρω εγώ, 17.000 ευρώ. Με τόση ευθύνη, κανονικά θα έπρεπε. Μελέτη και τα λοιπά. Ναι, κανονικά θα έπρεπε. Κανονικά θα έπρεπε. Okay. Είμαστε τώρα, αυτά είναι λίγο, βλέπουμε το μέλλον. Ναι, γι' αυτό είμαστε εδώ να συζητούμε. Βλέπουμε το μέλλον, διεργασίες που γίνονται, μπορεί να μην γίνει ποτέ, ελπίζω να μην γίνει ποτέ, προσπαθώ να μην γίνει ποτέ, όσο μπορώ. Όσο μπορώ. Δύσκολο, αλλά οι οδηγίες έχουν έρθει, οι οδηγίες λένε αυτό. Εντάξει, either way είναι λάθος. Και η σημερινή αξία και τούτο που λέμε το μελλοντική πορεία, να το πούμε πώς το είπες στον ορισμό, και τα δύο είναι λάθος. Το πιο λίγο λάθος ποιο είναι όμως? Δεν υπάρχει λίγο και πολύ λάθος. Για να καταλήξουμε εμείς στην αξία και βάσει των μεθοδολογιών υπάρχουν δύο τρόποι. Μία είναι να πάρω το παρελθόν, να δω τα συγκριτικά μου, να ξέρω τι έγινε πέρυσι, πρόπερσι, πριν, αλλά να είμαστε στην ίδια οικονομική φάση. Δηλαδή, όταν ας πούμε έγινε το κούρεμα, ένα συγκριτικό ενός μήνα ήταν obsolete, ήταν άχρηστο, δεν μπορούσαμε να το λάβουμε υπόψη. Σωστά. Και τώρα ο πόλεμος, ας πούμε, επηρέασε εμάς. Σίγουρα. Άρα θα πρέπει να είναι τα συγκριτικά, οι πωλήσεις να είναι. Μπορεί να είναι μια περίοδος 3-4 χρονών που υπάρχει σταθερότητα. Μπορώ να αξιοποιήσω το pool, ας πούμε, το συγκριτικό, να έχω πολλά στοιχεία για να μπορώ να κάνω εκτίμηση. Άρα κοιτάω στο παρελθόν. Στο σήμερα κάνω τις αναπροσαρμογές μου, τις αιτήσιες κτλ. Χρησιμοποιώ τα past transactions για να καταλήξω σε μια σημερινή αξία. Τέτοιες μεθόδους είναι η συγκριτική, είναι η μέθοδος του cost αντικατάστασης. Τώρα υπάρχει άλλος τρόπος. Να μην δω το παρελθόν, να αγνοήσω το παρελθόν και να δω το μέλλον. Δηλαδή να πάρω να δω μελλοντικές ταμειακές ροές από ενοίκια, τι θα εισπράξω ενοίκια, να πάρω δηλαδή μια 10ετία, 20ετία, 5ετία και να προεξοφλήσω τις μελλοντικές ταμειακές ροές και να τις φέρω στο σήμερα. Αυτός είναι ο δεύτερος τρόπος. Άρα δηλαδή ένα επενδυτικό ακίνητο. Φως μιλούμε για επενδυτικό, ναι, που θα βασίζεται σε ενοίκια, έχει αποδόσεις, υπογραμμένο συμβόλαιο. Μπορώ να δω ένα ξενοδοχείο, τις μελλοντικές του ταμειακές ροές, τις προεξοφλώ, τις φέρνω στο σήμερα και βρίσκω την αξία του ακινήτου. Άρα, πολλές φορές άμα δω τα ιστορικά στοιχεία και τα φέρω στο σήμερα για ένα ακίνητο, πάρω τα μελλοντικά βάσει των συμβολέων, των αυξήσεων που προβλέπω σαν εκτιμητής κτλ. Τα φέρω στο σήμερα, δεν σημαίνει ότι θα είναι πάλι η ίδια αξία. Εντάξει, δύο διαφορετικές μεθόδοι. Δύο διαφορετικές προσεγγίσεις. Αλλά σωστό είναι, ας πούμε, σωστό. Και από τα πρότυπα κτλ. Υπάρχει εισήγηση να χρησιμοποιούνται περισσότερες από μία μέθοδη. Η βιβλιογραφία μέχρι στιγμής που υπάρχει λέει η συγκριτική μέθοδο, δηλαδή δείτε το παρελθόν. Το παρελθόν δεν εγγυάται και το μέλλον. Εντάξει, ναι, σε φάσεις, σε αλλαγές. Ακριβώς. Άρα λοιπόν είναι δύσκολο επάγγελμα, πολύ, πολύ απαιτητικό. Ναι, έχουμε απαιτήσεις από εσάς. Βέβαια. Εντάξει, εμάς επηρεάζει δεν είναι τόσο από το επάγγελμα του εκτιμητή που επηρεαζόμαστε. Αλλά όταν πάει ένας πελάτης του γραφείου να συμφωνήσει ένα κίνητο, να πάρει ένα δάνειο και βλέπουμε ότι είναι κοντά στους αριθμούς που να απορριφθεί π.χ. λέμε να δείξει εκτίμηση. Γιατί ένα κίνητο που η τράπεζα χρηματοδοτά το 65%, 70% και είναι λέμε τώρα 100.000 συμφωνημένο, αν το εκτιμήσει ο άλλος 88 έχουμε πρόβλημα. Καταλάβες? Ναι. Παίζεις με τους. Εκεί είναι λίγο το παράπονο, όμως δεν είναι as such δικό σας θέμα. Όσο προχωρώ τόσο την υιοθετώ την άποψη, είναι το πώς θα μεταφράσει τους αριθμούς η τράπεζα και πώς θα το κάνει, γιατί οι τράπεζες τώρα έχουν και department εκτιμήσεων, έξυπνοι άνθρωποι πρέπει να κάτσουν να το δουν και να δουν ότι αν θέλουν να κάνουν business με τον άνθρωπο ή όχι. Νομίζω κανένας δεν θέλει να χαλάσει συναλλαγή ή πράξη ή οτιδήποτε. Ας πούμε, όλοι θέλουμε να βοηθήσουμε. Κάποιος ήθελε να πουλήσει τώρα, ας πούμε, αλλά πολλές φορές συμβαίνει από σύμπτωση, από ατυχία. Αν κάτι είναι στο όριο,
Είναι η ζωή. Δεν είναι κάποιος που θα θέλει να το... Δηλαδή, νομίζω δεν υπάρχει αυτό να υπάρχουν έτσι κακοί άνθρωποι. Όχι, σίγουρα δεν υπάρχει. Απλά βγήκε η μέθοδος, έγινε το θέμα. Έναν καιρό είχαμε έτσι λίγο πολλές ακυρώσεις λόγω των δανείων και ήμουν λίγο έτσι ενάντια στους εκτιμητές, αλλά μετά με πολλές κουβέντες μαζί σας καλμάραμε, είμαστε ok. Θωμά μου, πες μου λίγο για το Νεάπολης. Για το Νεάπολης, μεγάλο κεφάλαιο. Γιατί κάποιος να πάει να σπουδάσει real estate στο Νεάπολης? Enjoy να κάνουμε sales τώρα, απλά να μας εξηγείς λίγο την εικόνα. Όχι, ούτε τον εαυτό μου προσπαθώ να πουλήσω, ούτε το Νεάπολης. Το Νεάπολης της sales, για μας να κάνουμε. Ούτε την αξία, ούτε τίποτα. Λοιπόν, γιατί, για να δούμε τώρα. Έχουμε το προπτυχιακό, το bachelor, το οποίο είναι 4 χρόνια. Λέγεται είναι τμήμα εκτίμησης και ανάπτυξης ακινήτων. BSc in Real Estate Valuation and Development. Τα μαθήματα που κάνει κάποιος είναι μαθήματα εκτιμήσεων, valuation, property management, μαθήματα έτσι τύπου business, δηλαδή τα economics, τα management, τα accounting, τα finance, εντάξει, και μαθήματα αρχιτέκτονα πολιτικού μηχανικού, γιατί πρέπει να καταλάβουμε και τα κτίρια. Πώς θα κάνουμε μια εκτίμηση, πώς θα είμαστε σύμβουλοι ακινήτων, πώς θα κάνουμε real estate, αν δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε τα βασικά στοιχεία από ένα κτίριο. Να διαβάσουμε τα σχέδια. Ναι. Το πιο λίγο. Το ελάχιστο. Ναι. Το ελάχιστο. Εντάξει, άρα να καταλάβω, ας πούμε, από την εφαίρουσα τοιχοποιία, από την οπλισμένο σκυρόδεμα, να καταλάβω, να διακρίνω μια ξύλινη κατασκευή από μια συμβατική κατασκευή, όλα αυτά. Οπότε κάποιος έρχεται για να κάνει bachelor, είναι το μοναδικό, ας πούμε, που υπάρχει προπτυχιακό σε Ελλάδα, Κύπρο. Πώς και? Δεν το περίμενα, που το έμαθα λέω κάτι δεν πάει καλά. Ολόκληρη Ελλάδα δεν έχει κάτι ανάλογο? Όχι. Καταρχήν, στην Ελλάδα δεν υπάρχει επάγγελμα εκτιμητή. Υπάρχει πλέον από το 2013, που είναι κάτω από το Υπουργείο Οικονομικών λίστα εγκριμένων εκτιμητών. Μέχρι το 2013 το να είσαι εκτιμητής ήταν πάρεργο. Δηλαδή ήμουνα μηχανικός και μου δίνανε και τράπεζες, ας πούμε, το μήνα σαν εξωτερικός συνεργάτης και έκανα κάποιες αυτοψίες κυρίως, όσο για την αξία. Μετά το 2013 έγινε επάγγελμα. Και εξελίσσεται και πάνε πολύ καλά, ενώ με γρήγορους ρυθμούς, προχωράνε καλά. Εντάξει, σε τα θέματα στην Ελλάδα λίγο πίσω από μας, νομίζω. Ναι. Όχι, τώρα πλέον είναι. Ναι. Βλέπω και δουλειές και λέω πολύ καλά, μαθαίνω από δουλειές που βλέπω. Που κάνουν, ας πούμε, έτσι, πολύ εντυπωσιακά. Ναι. Άρα έχουμε φοιτητές από Ελλάδα που έρχονται εδώ για να κάνουν το... Και από Ελλάδα, κυρίως είναι από Κύπρο. Κυρίως από Κύπρο. Τώρα στο bachelor, ας πούμε, έχω φοιτήτρια από Ιταλία. Ήρθε από Ιταλία φέτος, ας πούμε. Η άλλη κοπέλα ήρθε από Αυστρία. Έχω Άγγλο φοιτητή, είχα Κινέζους. Ο Άγγλος ήρθε στην Κύπρο να μάθει real estate. Ο Άγγλος ήρθε στην Κύπρο. Oh my god. Ερωτικός μετανάστης, βέβαια. Εντάξει, είναι για το real estate. Αλλά οι άλλοι που σου ανέφερα πριν ήρθαν αποκλειστικά για το πρόγραμμα. Δηλαδή μόνο για το πρόγραμμα. Δεν δουλεύουν, δεν έχουν δουλειά, ήρθαν μόνο για το πρόγραμμα. Είχα άλλους φοιτητές από Ρωσία αρκετούς, Λετωνία, Ουκρανία. Τώρα, ας πούμε, έχω φοιτητή. Είναι ένα multicultural, ας πούμε, το. Και τελειώνοντας το bachelor, είναι έτοιμος κάποιος να πάει να γίνει εκτιμητής ή χτιματομεσίτης? Ναι, όπως είναι η φυστάμενη νομοθεσία και η κατάσταση στην Κύπρο, ένας απόφοιτος του bachelor την επόμενη μέρα γράφεται εκτιμητής στο ΕΤΕΚ. Για μεσίτης, εκτός από το πτυχίο, θέλει 1 χρόνο πείρα,
θέλει 1 χρόνο πείρα ενώ αποδεδειγμένη, να καταφέρεις να γραφτείς βοηθός κτηματομεσίτης, αν σου απαντήσουν μετά από 1 χρόνο. Γελάσαι. Κάτι ξέρει. Δεν είναι ότι πρέπει να έχεις 1 χρόνο πείρα, κάνεις την αίτηση να γραφτείς βοηθός. Ναι. Δεν σου απαντούν σε 1 εβδομάδα ή σε 40 μέρες, αναλόγως. Πρέπει να ξεκινήσει τη διαδικασία πριν να πας στο πανεπιστήμιο. για να βγουν όλα τα ίδια. Πρέπει να έχεις πτυχίο, πρέπει να έχεις. Εντάξει, θέλει λοιπόν 1 χρόνο πείρα και να περάσει με επιτυχία τις γραπτές εξετάσεις που κάνει το Συμβούλιο Εγγραφής. Άρα 3 προϋποθέσεις για μεσίτης, ενώ για εκτιμητής απλά αρκεί το ακαδημαϊκό προσόν. Ναι. Okay. Είναι λίγο ενδιαφέρον. Είμαστε πυρηνική φυσική, μετά έκτιμα δεμεσίτες και μετά οι άλλοι. Είναι απλά τα πράγματα. Δεν θα συζητήσουμε τα περί Συμβουλίου Εγγραφής Εκτιματομεσιτών. Μάλιστα, και έχετε μάστερ. Ναι, είναι και το μάστερ. Το οποίο μπορεί, από ό,τι έτσι είδα λίγο, μπορώ να είμαι απόφοιτος, ξέρω εγώ, μηχανολόγος και να τελειώσω το μάστερ. Ναι, το μάστερ είναι με τέτοιο τρόπο, δηλαδή είχα, εντάξει, μηχανολόγος καταρχήν σημαίνει ξέρεις καλά μαθηματικά. Μηχανολόγος, κάτι άλλο. Μπορώ να έχω και φιλόλογο, μπορώ να έχω και γυμναστή, φοιτητή. Okay. Ιστορικό. Εντάξει, έχω διάφορους φοιτητές, εντάξει, ο καθένας αναλόγως με το... Θα δείτε τι μάθημα μπορεί να λήφκεται για να συμπληρώσει. Όχι. Το μάστερ είναι τα μαθήματα, 12 μαθήματα, κάνει κάποιος το μάστερ. Στάνταρ. Τελειώνει. Okay. Το θέμα είναι για να γραφτεί μετά εκτιμητής ως απόφοιτος του μάστερ. Εκεί υπάρχει top-up που έρχεται από το Τεχνικό Επιμελητήριο Κύπρου, αναλόγως του πρώτου σου πτυχίου που συμπληρώνεις μαθήματα επιπρόσθετα. Δηλαδή κάποιος, ας πούμε, που έχει τελειώσει γυμναστική ακαδημία πρώτου πτυχίου ή θεολόγος, που είχα τέτοιες περιπτώσεις. Θεολόγος. Εκτιμητής. Ναι, θεολόγος, δούλευε σε εκτιμητικό γραφείο, εντάξει, και έκανε το μάστερ, αλλά για να γραφτεί στο Τεχνικό Επιμελητήριο του βάλανε εξτρά, ξέρω εγώ, 12-15 μαθήματα από το bachelor, δηλαδή άλλα 2,5 χρόνια. Εντάξει, θεολογία έκανε ο άνθρωπος. Αλλά κάποιος, ας πούμε, που είναι αρχιτέκτονας, πολιτικός, μηχανικός, τοπογράφος, νομίζω με 3 με 5 επιπρόσθετα μαθήματα μπορεί να γραφτεί εκτιμητή στο Τεχνικό Επιμελητήριο. Μια χαρά. Και πόσο καιρό είναι το πρόγραμμα το Real Estate στο Νεάπολης? Θεωρούμε ότι είναι 1,5 χρόνο. Όχι. Πότε ξεκίνησε ξεκίνησε από το 10. Από το 10. 1 χρόνο πριν να πάω εγώ στο Νεάπολης. Okay. Δηλαδή έχασα μόνο τον πρώτο χρόνο. Δεν θα κάνετε Λευκοσία κανένα παράρτημα? Συχνή ερώτηση. Ναι, συχνή ερώτηση. Υπάρχουν οι περιορισμοί από το Υπουργείο Παιδείας που λέει ότι όταν το κάμπους που είναι δηλωμένο είναι στην Πάφο, τα μαθήματα θα γίνονται Πάφο. Δεν μπορώ δηλαδή να έρθω, ας πούμε, να βρω ένα χώρο, ένα γραφείο. Εντάξει, λογικό, ναι. Έχω απίστευτο αριθμό από φοιτητές, υποψήφιους φοιτητές που δεν έρχονται λόγω απόσπασης. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτοί που έρχονται μετά τους λείπει. Τους λείπει το Σαββατοκύριακο Πάφο. Ναι, σωστά. Ειδικά Λευκοσία, η Παραλίμνη που ερχόντουσαν, η διανυκτέρευση, Παρασκευή και μάθημα Σάββατο, έμενα και μια νύχτα Πάφο. Ήταν έτσι. Ναι. Στην αρχή φαίνεται δύσκολο, αλλά μετά. Φοιτητό κατάσταση. Πολλά ωραία. Θωμά, άλλο θέμα. Έτσι, διάβασα στο LinkedIn σου το άρθρο που έγραψες για τη στεγαστική πολιτική της κυβέρνησης. Σ' άρεσε. Για πες μας λίγο, ανάλυση μας το λίγο. Δεν θα πω τα σημεία τώρα, μπορεί οποιοςδήποτε θέλει να. Ναι, νομίζω καλύτερα να διαβάσω. Να δει, αλλά ανάλυσε μου το λίγο. Αναλύσω. Δηλαδή, ας πούμε, για μένα το πιο σημαντικό είναι ότι υπάρχει αντίληψη του προβλήματος. Εντάξει, δεν υπάρχει στρουθοκαμιλισμός, δηλαδή να κρύβομαι και να παριστάνω ότι δεν υπάρχει τίποτα. Εντάξει, από τη στιγμή που οι άνθρωποι, ας πούμε, το αντιλήφθηκαν, είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Εκεί τι αντιλήφθηκαν? Αντιλήφθηκαν αφού γκράζονται την κοινωνία ότι, ας πούμε, δεν μπορεί ένας
νέος που ξεκινάει τώρα να εργάζεται, δεν μπορεί να νοικιάσει ένα διαμέρισμα, να ανεξαρτητοποιηθεί, να φύγει από την οικογένεια. Δεν μπορεί ένα νέο ζευγάρι να πάρει δάνειο, το ξέρεις, τις πωλήσεις που προσπαθείς να κάνεις πολύ καλά. Δηλαδή ένα ζευγάρι, ας πούμε, με ένα εισόδημα 2.500 ευρώ, πώς θα πάρει δάνειο να αγοράσει ένα διαμέρισμα? Δεν σου μιλάω για ένα σπίτι του $500,000. Ναι. Εντάξει, σου μιλάω για ένα διαμέρισμα. Εντάξει, άρα υπάρχει όντως πρόβλημα. Και από άποψη ενοικίων και από άποψη αξιών. Πολύ μεγάλο στη Λεμεσό για τον τοπικό πληθυσμό. Αρχίζει να γίνεται εξίσου έντονο και στη Λάρνακα. Εντάξει, και στην Πάφο επίσης. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα Λεμεσό να υπάρχει μία πολυκατοικία των 8 διαμερισμάτων, εντάξει, που κτίστηκε το 2010, τυπική πολυκατοικία developer, εντάξει, και να τρέχουν ταυτόχρονα ενίκεια, ένα διαμέρισμα να έχει νοικιαστεί το 2015, διάρρη, 750 ευρώ, το άλλο διαμέρισμα να νοικιάστηκε το 19, 1.200 ευρώ, και το άλλο διαμέρισμα να νοικιάστηκε το 21, 1.900 ευρώ. Ναι. Και να τρέχουν αυτόχρονα στην ίδια πολυκατοικία, σε όμοια διαμερίσματα, αυτές οι μισθώσεις. Μετά φταίει ο εκτιμητής που κάνει εκτίμηση. Όχι, αυτό είναι δικό μας θέμα ή είναι και έτσι λίγο πιο... Διαμορφώθηκε από την αγορά, από τις καταστάσεις. Εντάξει, δηλαδή, ξέρετε πόσοι φοιτητές θέλουν να πάνε στο ΤΕΠΑΚ και δεν μπορούν να πάνε λόγω των ενοικίων? Σίγουρα. Πάρα πολύ. Καλύτερα να πάει κάποιος σε εξωτερικό, ας πούμε, παρά να πάει Λεμεσό, και εκτός ότι δεν υπάρχουν διαμερίσματα. Δεν υπήρχαν. Φέτος άρχισε να αλλάζει λίγο η κατάσταση. Αλλά τα προηγούμενα 2 χρόνια. Εντάξει, άρα, μιλώντας τώρα στα μέτρα της κυβέρνησης και στη στεγαστική πολιτική. Εντάξει, είδα τα μέτρα, τα διάβασα, τα μελέτησα, μου ζήτησε μια δημοσιογράφος από τη Cyprus Times, μια κοπέλα, ας πούμε, να σχολιάσω. Εντάξει, οπότε, ναι, μεν τα είχα δει, οπότε αναγκάστηκα να τα διαβάσω λίγο περισσότερο σε βάθος. Ενώ πήρα έτσι μια κρυάδα. Εντάξει, ναι. Δηλαδή, μόλις είδα την παρουσία, ένιωσα έτσι μια κρυάδα στο τέλος, από τα μέτρα, ότι ωραία, μπράβο σας, το παραδέχεστε ότι υπάρχει πρόβλημα, ότι προσπαθείτε να κάνετε κάτι, αλλά μετά πώς θα το λύσουμε? Και το ποσό μου φάνηκε πολύ λίγο για το μέγεθος του προβλήματος, τα 70 εκατομμύρια. Το συνολικό, ναι. Το συνολικό ποσό για όλα τα μέτρα. Κάτι έτσι, ναι. Εντάξει, δηλαδή... για να μην μπούμε σε ένα γιατί όχι, πες μου 2-3 πράγματα που θα έκανες εσύ αν ήσουν στη θέση του φίλου μας Υπουργού Εσωτερικών. Δεν είναι θέματα. Είναι θέματα πολύ, πολύ βαριά αυτά. Έτσι, ναι, πάρτα από το... Τα θέματα, ας πούμε, που ανέφερα εγώ στο τέλος. Δηλαδή, εγώ τι βλέπω, γενικά τι παρατηρώ. Εντάξει, υπάρχει πολύ αδρανής πλούτος. Δηλαδή, ο Τάσος έχει ένα χωράφι στο Στρόβολο. Πρόσεξε πριν το πεις, γιατί μπορεί να σε κράξουν. Συνηθισμένος. Ρώτησα, νομίζω, στο 2ο, 3ο, 4ο επεισόδιο τον Δημήτρη Δημητρίου, βουλευτή, γιατί δεν τα φορολογάτε τον αδρανή πλούτο. Εγώ ρώτησα από να ακούσω την άποψη. Τι άκουσα. Τέλος πάντων, ναι, είσαι υπέρ του φορολογίας αδρανή πλούτου? Κοιτάξτε, γενικά τα ακίνητα έχουν ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Εντάξει. Η κυβέρνηση κάθε χρόνο, κάθε κυβέρνηση σε όλες τις χώρες κάνει ένα προϋπολογισμό. Πάντα αυτός ο προϋπολογισμός, να είναι έτσι ωραία για τους πολιτικούς, για τους δημοσιογράφους, είναι πάντα αισιόδοξος. Πάντα ο προϋπολογισμός, στην Κύπρο είδα κάνα 2-3 φορές να υπάρχει περίσσευμα. Εντάξει, και να γίνονται έτσι διανομή σε κάτι κυβερνήσεις παλιά, Παπαδόπουλου, ξέρω κάτι. Έλεγε, έχουμε πλεονασματικό προϋπολογισμό. Εντάξει, μας περισσέψανε λεφτά, πληρώθηκαν δημόσιες υπηρεσίες. Συνήθως δεν φτάνουν. Οπότε υπάρχει πάντα η τάση, εντάξει, φορολόγηση. Το πρόβλημα τώρα με τα ακίνητα στην Κύπρο, ειδικά στην Κύπρο, είναι η υπερφορολόγηση. Εντάξει, άρα, και μετά κάθε φορά που υπάρχει ελληματικός προϋπολογισμός, τι θα φορολογήσω? Τον ελεύθερο επαγγελματία, να αυξήσω το corporate tax, να αυξήσω το VAT, να αυξήσω... Και πάντα ο ελεύθερος επαγγελματίας θα βρει τρόπο να μην βγάλει ένα τιμολόγιο στο καφέ, στο εστιατόριο,
στο ξενοδοχείο, δεν ξέρω τώρα, δεν ξέρω, υποθέτω. Θα βρει κάποιον τρόπο να αντισταθμίσει τη ζημιά χωρίς να αναγκαστεί να αυξήσει τις τιμές, γιατί αν αυξήσει τις τιμές θα χάσει πελάτες λόγω του ΦΠΑ. Αυτό που δεν μπορεί να κρυφτεί με τίποτα είναι το ακίνητο. Οπότε έρχονται όλοι και δίνουν πάνω στο ακίνητα. Και στην Ελλάδα, ένφια, δηλαδή είναι τόσο πολλές οι φορολογίες. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, έχω φορολογία στη μεταβίβαση ενός ακινήτου. Έχω τον ετήσιο φόρο ακίνητης ιδιοκτησίας. Μικρό ποσό. Έχω τα μεταβιβαστικά τέλη. Έχω το capital gain tax. Εφόσον κέρδισες. Όπως κινούνται τα ακίνητα, τώρα αν αγοράσω στην κορυφή του κύκλου και πουλήσω στο χαμηλό του επόμενου κύκλου, δεν θα έχω κερδίσει. Αλλά κατά κανόνα, γι' αυτό είναι το αγαπημένο, ας πούμε, όλων των επενδυτών και όλων των χαρτοφυλακίων. Πολύ μεγάλο ποσοστό ακίνητα. Γιατί παραδοσιακά έχουν πολύ καλές αποδόσεις. Μπορώ να πάρω Standard & Poor's S&P 500, ας πούμε, μου λέει 8% το χρόνο τα τελευταία 20 χρόνια. Τα ακίνητα. Ναι. Για να τα νιώθω κιόλας, τα έχω, τα βλέπω, έχω το κοτσάνι, ας πούμε. Δεν θα συμφωνήσει ο Παύλος μαζί σας, αλλά εντάξει. Παύλος Δοΐζος. Ο Παύλος, φίλος, έχει. Κατά καιρούς όμως αλλάζει. Ναι. Άρα, υπερβολική φορολογία. Υπερβολική φορολογία, λοιπόν, είναι ένα θέμα που το αντιμετωπίζουμε καθημερινά. Δηλαδή, να πάρω ένα ακίνητο επενδυτικό, να το νοικιάσω, το ενοίκιο μετράει πάνω στο εισόδημά μου, χάνω 40% του ενοικίου. Άρα τι απόδοση έχει το ακίνητο? Ναι, έχει απόδοση 7% στο ενοίκιο, αλλά αν το ενοίκιο μπει πάνω στη φορολογική μου δήλωση στο εισόδημά μου, παίρνω απόδοση πραγματική 3%, γιατί φορολογείται με 40% λόγω κλίμακας εισόδηματος. Άρα αυτό το πράγμα ενώ εμποδίζει και όλοι πέφτουν πάνω στα ακίνητα και όλες οι κυβερνήσεις φορολογούν τα ακίνητα. Άρα φορολογούν τα ακίνητα, αυτόν προσπαθεί να κάνει κάτι, αλλά αυτόν που έχει ένα χωράφι στο Στρόβολο που κάνει 5 εκατομμύρια, ένα χωράφι, έτσι, μια χωραφιά, έτσι, που έχει πολλές χωραφιές, ας πούμε, μέχρι να πας για κατάμια, βλέπεις πολλά τεράστια έτσι, τεμάχια, που το κληρονόμησε ο άνθρωπος μια χαρά κτλ. Και έχει ένα εισόδημα οικογενειακό 200.000 ευρώ και κληρονόμησε το χωράφι 5 εκατομμύρια, όπως το κληρονόμησε θα το παραδώσει στα παιδιά του. Και έχει κάποια περιουσία 5 εκατομμύρια την οποία δεν πληρώνει τίποτα. Ένα φόρο ακίνητης ιδιοκτησίας και κάποια δημοτικά τέλη. Και εκείνος φόρος είναι. Ναι, αλλά είναι ελάχιστος. Σε σύγκριση με τη ζημιά που προκαλεί, να το πούμε. Ζημιά προκαλεί. Ο άνθρωπος δεν το κάνει επίτηδες. Αλλά δεν σας πούμε τώρα, άρα κατακρατεί αυτό σε αυτή τη γη. Η τιμή των άλλων οικοπαίδων που είναι προς πώληση αυξάνεται, γιατί η προσφορά επηρεάζει την προσφορά το να κατακρατεί αυτή τη γη. Και αυξάνει τις τιμές και δημιουργείται όλο αυτό το περίεργο. Ναι, άρα, αν του δώσω αυτό ένα κίνητρο να πουλήσει τη γη του, να πουλήσει τη γη του ή να την αναπτύξει. Έχεις αδρανή γη, κάνε κάτι. Εντάξει, όπου το είχαμε μιλήσει με τον Πολύτον Κουρσίδη, νομίζω, είχε μου πει ότι είναι καλά στη θεωρία, στην πράξη όμως μπορεί να είναι αλυσίδωτες οι συνέπειες, μπορεί να επηρεάσει αλλού. Δηλαδή, το πρέπει να έχει timing, πρέπει να θέλει... Δεν μπορεί να το τσακίσω στη φορολογία επειδή έχει ακίνητο 5 εκατομμυρίων να μου πληρώσει 10% φόρο, μισό εκατομμύριο. Θα μπει, ας πούμε, το τέλος ακίνητης ιδιοκτησίας να γίνει, ξέρω, ας πούμε, 0,5%. 25.000. Αντί, ξέρω, 800 ευρώ που πληρώνει τώρα. 25.000 το χρόνο για ένα νοικοκυριό που παίρνει 200, ενώ έχει περιουσία 5 εκατομμυρίων. Sorry, αλλά είναι σημαντικό ποσό. Ναι. Δεν είπα δηλαδή να γίνει κάτι. Οπότε θα το πληρώσει μια χρονιά το ποσό, δεύτερη χρονιά μετά θα πει γιατί να το έχω αυτό και να κάθεται και να πληρώνω άδικα και να εμποδίζω την πόλη να αναπτυχθεί, να δημιουργείται ασυνέχεια στον αστικό ιστό. Γιατί, ας πούμε, η πόλη να μην μεγαλώνει όμορφα και να μεσολαβούν, ας πούμε, έτσι, κάποιες χωράφες κενές, να δημιουργούνται τυφλά τεμάχια επειδή δεν διαχώρισε αυτός για να μπορέσει να προχωρήσει η ανάπτυξη παρακάτω ή οτιδήποτε. Ναι. Ενώ σιγά σιγά. Μιλάω μόνο για τη γη. Αυτό θα μπορούσε να δώσει έτσι μια ανάσα. Νομίζω, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι αποτυχία αν εφαρμοστεί, δεν ξέρω. Αλλά εντάξει, θέλει
πάρα πολλά καλή μελέτη το πώς τι θα κάνει και μην ξεχνάς ότι οι μεγαλύτεροι γεωκτήμονες της Κύπρου είναι οι τράπεζες. Άρα ποιος θα τους πάρει το bad news, πολιτικά μιλώντας. Ναι, αλλά τα πουλάνε τα ακίνητα, απλά τα μάζεψαν τώρα με τις αναδιαρθρώσεις, αλλά... δεν τα κρατάνε. Ενώ είναι προς πώληση τα ακίνητα. Περιμένουν τον αγοραστή. Ούλα και από τέλος του χρόνου να βγάλεις τη σούμα θα είναι πάρα πολλά μεγάλο ποσό. Ναι, αλλά περιμένουν τον αγοραστή τους. Αυτά είναι προς πώληση. Ενώ δεν τα κρατάνε για να τα έχουν έτσι, να αριθμούς στα βιβλία τους να λένε ότι έχουμε τη γη. Το πρόβλημα είναι αυτοί που τα κρατάνε. Okay. Και μιλάω για τη γη προς ανάπτυξη, που βάλανε 19% ΦΠΑ όταν πάει να γίνει πώληση, που πάλι εμποδίζει την πώληση, αυξάνει τις αξίες του τελικού προϊόντος. Σίγουρα. Μια οικογένεια που θέλει να αγοράσει ένα οικόπεδο να κτίσει σπίτι, ενώ άλλο 19% πάνω στην αξία γης που είναι, δηλαδή αυτό είναι πρόβλημα. Το φορολόγησαν στη μεταβίβαση προσθέτοντας το ΦΠΑ, ενώ στον αδρανή πλούτο, ας πούμε, που τον έχεις και κοιμάται, δεν έχει τίποτα. Εντάξει, εγώ κάπου συμφωνώ μαζί σου, απλά πρέπει να γίνει με πολλά προσεκτικά, να μην πειραχτεί η αγορά, να μην ταράξει πολλά που ζάμε στην ισορροπία που είναι. Οκ, άλλο κάτι για γραφειοκρατία διάβασα. Τι να πούμε. Υπάρχει πρόβλημα γενικά. Δηλαδή δεν γίνεται να πάω να αγοράζω ένα διαμέρισμα και να πρέπει να πάω στην ΑΕΚ να έρθει ο λογαριασμός πάνω. Πρέπει να πάω στο τμήμα υδάτων να γράψω το νερό πάνω. Ας πούμε, μεταβιβάστηκε, έγινε ο τίτλος. Αυτόματα όλες οι υπηρεσίες, παιδιά. Δηλαδή, γιατί να αρχίζω τις βόλτες και τα πηγαίνελα σε υπηρεσίες. Δηλαδή, δεν έχω κάτι καλύτερο να κάνω στη ζωή μου. Γιατί να επιβαρύνω και τους οργανισμούς με την παρουσία μου εκεί. Πρέπει να πάω εκεί με την ταυτότητά μου και το κοτσάνι. Εκείνο που λαλείς εσύ τώρα είναι σε ένα 30 χρόνια μπροστά. Για το COVID, με ένα application μας κάνανε όλους, στέλναμε μηνύματα σε ΔΕΤΕ, ας πούμε, σε 2 εβδομάδες. Μεταβιβάστηκε. Είμαι αυτός, μεταβιβάστηκε το ακίνητο πάνω μου, φέρτε μου και όλους τους λογαριασμούς πάνω μου, γιατί πρέπει να παίρνω τις υπηρεσίες με τη σειρά. Και να δημιουργώ κίνηση, να απασχολώ υπαλλήλου. Άντε, ένα κλικ είναι. Εντάξει, κοίτα. Το θέμα είναι πολλές φορές η βούληση. Εντάξει, η βούληση. Υπάρχει η βούληση. Τούτη ήταν η επόμενη ερώτηση. Επειδή ξεκίνησες με το ότι υπάρχει, αναγνωρίσαμε το πρόβλημα. Ναι. Η βούληση να λυθεί υπάρχει στα μέτρα που είδες εσύ. Θεωρώ ότι δεν μελετήθηκαν σε βάθος. Ναι. Δεν έγινε σε βάθος. Ήταν απλά για να ανακοινωθεί κάτι. Προσωπικά έτσι. Επειδή ξανά έγινε το που σου λέω. Προσωπικά έτσι ένιωσα. Το restart που το διαφημίσαν η προηγούμενη κυβέρνηση στο COVID, να κάνουμε push στην κτηματαγορά κτλ. Μιλώ προσωπικά τώρα, αλλά ξέρω πολλές περιπτώσεις. Ακόμα να πληρωθεί από το 2021. Η πολιτική ομοσπονδία βγάλαν φωτογραφίες, restart, yes, κανονίσαμε, κάναμε, μπαμπαμ, γεια σας. Δουλειά τους. Ναι. Και άμα τους πιάσεις τηλέφωνο τώρα λένε δεν ξέρουμε. Ποιος ξέρει. Άρα, τούτο που είναι επίδομα στην ουσία. Άρα οποιοδήποτε επίδομα που δεν ξέρουμε πότε θα έρθει και δεν ξέρουμε αν είμαστε στην τελική δικαιούχοι, είναι επίδομα, αφού δεν μπορώ να υπολογίσω πάνω του. Δεν είναι βοήθεια, sorry. Αφού δεν μπορώ να υπολογίσω πάνω του. Αφού δεν μπορώ να πάω στην τράπεζα να τους πω ok, θα πιάσω και 20.000 από αυτό σε ένα χρόνο. Να μου πει η τράπεζα και αν δεν τις πιάσεις. Άρα δεν με βοηθά. Άρα εκεί πήρα την γραφειοκρατία, ότι δεν μας βοηθούν όλα αυτά εφόσον δεν έχουμε κάτι στερεό να πάρουμε στην τράπεζα αύριο. Ναι. Σίγουρα. Κοίτα, και το άλλο θέμα, ας πούμε, έτσι γενικά που βλέπω και με τις πολιτικές και με όλα, εντάξει, είναι ότι πλέον δεν το έχουμε πάρει χαμπάρι. Εντάξει, τώρα και εσύ και εγώ έτσι είμαστε λίγο μια μεταβατική γενιά. Εντάξει, δηλαδή εγώ για να μπω στο ίντερνετ έγινα 18 χρονών, ας πούμε. Δηλαδή έμαθα να ζω και χωρίς ίντερνετ, έμαθα να ζω και χωρίς κινητό. Εντάξει, τώρα έχει παιδιά, ας πούμε, από το 90 και μετά γεννημένα, δεν ξέρουν πώς είναι η ζωή χωρίς
ίντερνετ. Δεν ξέρουν. Σωστά, δεν μπορούν να φανταστούν. Άμα τους πεις δεν είχα ίντερνετ, και τι έκανες όλη μέρα. Ναι. Πώς, οι φοιτητές που βλέπω τώρα, που έχω ξέρω, στον Bachelor, που είναι παιδιά του 2000, γεννημένα, του 2002, του 2004. Άμα τους πω δεν είχα ίντερνετ, με βλέπουν έτσι καημένοι. Τι κάνατε, ας πούμε. Ναι. Πώς περνούσατε, τι μιλούσατε, ας πούμε, τι κάνατε. Μιλούσατε ένας στον άλλο. Μιλούσατε ένας στον άλλο. Λοιπόν, τέλος πάντων. Τώρα το παν είναι τα δεδομένα. Το παν είναι τα δεδομένα. Ο έλεγχος στο δεδομένο. Ο έλεγχος στο δεδομένο. Δηλαδή, τα δεδομένα. Όσο πιο νωρίς το πάρουμε χαμπάρι, δεδομένα, data. Εσύ, overall το data. Εσύ σαν Τάσος, κάθε φορά που κινείσαι, κάθε πρωί που ξυπνάς, ακόμα και όταν κοιμάσαι με το smartwatch, παράγεις δεδομένα. Παράγεις δεδομένα. Πότε έφτασες στο deep sleep, αν έφτασες. Πόσες φορές ξύπνησες. Πόσες φορές πήγες στο αποχωρητήριο, άρα πιθανό να έχεις θέμα για το μπροστάτι. Ναι, αλλά τι άλλες διατροφικές συνήθειες έχεις. Τρως αυτό, πίνεις εκείνο, όλα αυτά καταγράφεις. Εσύ δηλαδή μόνο σαν Τάσος, το smartwatch από το κινητό, από τις αγορές σου, παράγεις δεδομένα. Αυτά τα δεδομένα λοιπόν που παράγουμε, ο καθένας μας και από τις συνήθειές μας είναι αυτή η πηγή πληροφοριών, γίνεται καλύτερο forecast για το μέλλον. Άρα, αυτός λοιπόν που έχει πρόσβαση στα δεδομένα ελέγχει το μέλλον. Παλιά οι πόλεμοι γινόντουσαν γιατί? Να έχω περισσότερη γη, για να καλλιεργώ, να έχω πολλούς στρατιώτες, για να κάνω μετά κατακτήσεις, θα πρέπει να φάνε, να έχω χωράφια, να τους ταΐζω κτλ. Μετά αλλάξαμε, θέλουμε πιο πολύ ενέργεια. Γίνεται ο πόλεμος για να πιάσω το φυσικό αέριο, να πιάσω το πετρέλαιο, να πιάσω το... αλλάξαμε. Τώρα βλέπουμε σύγχρονοι πόλεμοι και τα λοιπά, εντάξει, ενώ και πόλεμοι εταιρείων είναι για τα δεδομένα. Ποιος θα ελέγξει τα δεδομένα. Αν ελέγχω τα δεδομένα, έχω στατιστικά, ξέρω πότε θα γίνει αυτό, τι θα γίνει, πότε ο πληθυσμός θα φτάσει σε αυτό το σημείο, εντάξει, μέσω των... Άρα θα μας κυβερνούν τα social media. Τι είναι τα δεδομένα μας? Όχι, αυτοί που αγοράζουν τα δεδομένα από τα social media. Γιατί ας πούμε τα Meta, ας πούμε, ξέρω, Facebook, Instagram, είναι δωρεάν. Εντάξει, αυτό είναι γνωστό. Εμείς είμαστε το προϊόν. Ναι. Εμείς είμαστε το προϊόν. Άρα, εντάξει, και τα marketplace και τώρα βλέπεις και εσύ πόσες δουλειές, ας πούμε, ξέρω, μπορεί να σου τύχουν μέσω marketplace. Άρα είναι δεδομένα. Άρα λοιπόν, αυτός που ελέγχει τα δεδομένα στην εκτίμηση ακινήτου, να πάω στο προηγούμενο θέμα, ποιος είναι καλός εκτιμητής? Αυτός που είναι τσάκος, αυτός που είναι διδακτορικό, αυτός που μίλησε με τους γείτονες, ποιος είναι καλός εκτιμητής? Αυτός που έχει καλά δεδομένα. Αν εγώ έχω καλά δεδομένα, γίνεται να στοχίσω στην εκτίμηση? Όχι. Τι δεδομένα έχουμε όμως? Έχουμε δεδομένα από το κτηματολόγιο. Τιμή δήλωσης, τιμή αποδοχής και κάτι άλλα περίεργα, ας πούμε. Εντάξει, μου γράφουν την αναδιάρθρωση με 57 διαφορετικούς τρόπους. Και να μην μπορέσω να το κατηγοριοποιήσω, να κάνω ένα κλικ, να μαζέψω όλες τις αναδιαρθρώσεις. Και κάθε φορά κάτι άλλο θα φανταστεί κάποιος για να περιγράψει μια αναδιάρθρωση. Εντάξει. Άρα, πώς μπορώ λοιπόν να γίνω καλός εκτιμητής? Με δεδομένα. Έχω μια άλλη εταιρεία, ας πούμε, τη Real Geo Solutions, που ας πούμε τι κάνουμε? Δημιουργούμε δεδομένα για real estate. Okay. Εντάξει, πώς δημιουργούμε δεδομένα για real estate? Τι κάνουμε? Τι είναι σημαντικό σε ένα ακίνητο? Το να πάω να δω 5 πωλήσεις που έγιναν στο Δάλι? Όλοι οι εκτιμητές τις βλέπουν. Εντάξει, όλοι τις βλέπουν. Όλοι οι κτηματομεσίτες. Έχετε και εσείς πρόσβαση πλέον στα δεδομένα του κτηματολογίου. Ναι. Χάρη στις ενέργειες του Συμβουλίου Εγγραφής. Που πριν τους κατηγορούσαμε, αλλά κάνανε και κάτι καλό, βοήθησαν τους κτηματομεσίτες. Εντάξει. Άρα, έχετε πρόσβαση σε αυτά τα δεδομένα. Ξέρεις λοιπόν ότι αυτά τα 5 οικόπεδα στο Δάλι πωλήθηκαν 150.000, 120.000. Αλλά μπορείς να κάνεις εκτίμηση με αυτό? Αν εγώ σου πω ότι είναι προσπόληση 100 οικόπεδα, ναι. Αυτό δεν επηρεάζει την αξία. Το ξέρεις? Όχι. Πώς θα καταφέρεις να κάνεις καλή εκτίμηση? Θα πρέπει να δεις τα 5 οικόπεδα που πουλήθηκαν, να κάνεις τις αναπροσαρμογές, χώρος πρασίνου, γωνιακό, ύψωμα, κάτσιμο, διπλανά κτίρια,
αισθητική διπλανών κτηρίων, εντάξει, επιφάνεια. Να τα δεις αυτά, αλλά μετά να δεις, όπα, ναι, πουλούσε η Αλταμίρα, η Άλτια, ένα οικόπεδο στο Δάλι, το είχε αρχική τιμή 137, μετά το πήγε 129 και μετά έγινε η πώληση στα 125 που το έβγαλε προσφορές. Και τους πήρε 1,5 χρόνο να γίνει αυτή η διαδικασία. Τώρα όμως αρχίζω και γίνομαι εκτιμητής, Τώρα αρχίζω και γίνομαι εκτιμητής. Ναι. Πριν που είδα τις 5 πωλήσεις στο Δάλι, εντάξει, δεν είμαι εκτιμητής. Δεν είμαι. Είμαι, αλλά έτσι θέλω και λίγο γνώση αγοράς, εμπειρία. Άμα έχεις παραπάνω data, σίγουρα ναι. Data, συζήτηση με κτηματομεσίτες, συζήτηση με τον ένα, με τον άλλον. Με αυτά τα δεδομένα τώρα που παράγουμε, πότε ανέβηκε πάνω, πότε πουλήθηκε, ποια ήταν η αρχική τιμή, ποια ήταν η διάμεση τιμή, ποια ήταν προσφορά που δέχτηκα. Τώρα κατάλαβα όλο το market. Πόσο καιρό θέλει να πουληθεί ένα οικόπεδο στο Δάλι. Και μετά ταυτόχρονα μπορώ να δω live πώς είναι προς πώληση. Όχι από την MPA, γιατί δεν βάζετε πάνω την τοποθεσία. Ναι, αλλά... Βάζετε στο περίπου. Όποιος λοιπόν έχει πάνω την τοποθεσία, εντάξει, βάζει στο περίπου, άρα δεν μπορώ να... για να μην έχουμε τυπολογραφές και φαίνονται περίεργα, όποιος έχει πάνω την τοποθεσία μπορεί να καταγραφεί αυτό με τεχνικές, ας πούμε, ξέρω. Οπότε, τώρα έχω εικόνα για τα οικόπεδα στο Δάλι. Ναι. Αν έρθεις εσύ και μου πεις, που έκανες, ξέρω, 140.000 πουλήθηκε το διπλανό, θα σου πω, όπα, υπάρχουν άλλα 20 προς πώληση. Ναι, το διπλανό πουλήθηκε 140, το βλέπω. Αλλά έχω άλλα 20 προς πώληση που ζητάει τόσα η Ρέμβιου, τόσα η Αλταμίρα, τόσα η Γκόρντιαν, τόσα η Άλτια, τόσα η Θέμης, ξέρω εγώ. Και τους πήρε, είναι προς πώληση 9 μήνες και δεν πήραν προσφορά. Και αυτά τα ακίνητα έχουν full marketing από όλες αυτές τις μεγάλες ιδιωτικές εταιρείες, γιατί τα έχουν όλοι οι κτηματομεσίτες προς πώληση. Και είναι εκεί, περήφανο, 9 μήνες. Ξέρω τώρα την αξία. Την ξέρω. Με το να δω τα 5 συγκριτικά την ξέρω. Ναι, άρα το data που λες, ξεκινήσαμε από τον πόλεμο για το data. Ναι. Για όλες τις δουλειές. Για όλες τις δουλειές. Τα εργαλεία κάνουν το μάστορα. Δεν γίνεται κάποιος μάστορα. Αν έχω τα καλά εργαλεία θα γίνω μάστορα. Θα γίνω καλός μάστορα. Άμα δεν έχω εργαλεία και παλεύω με τα συγκριτικά του κτηματολογίου. Εντάξει, όλα αυτά εδώ είναι που θα με κάνουν καλό μεσίτη, καλό εκτιμητή, να καταλαβαίνω πόσο χρόνο να αφιερώσω. Μου ήρθε ένας και μου πουλάει, θέλει ένας πελάτης να μου πουλήσει οικόπεδο στο Δάλι 150.000. Γιατί να φάω χρόνο. Έχει 20 οικόπεδα, οι τράπεζες τέλος πάντων τα funds, από 125 μέχρι 140. Γιατί να φάω χρόνο με αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί σωστά. Να το διαφημίσω, γιατί να ξοδέψω λεφτά να το διαφημίσω. Αν έχω την πληροφορία, αυτήν που σου λέω, θα κάτσω να του πω: δες εδώ, αδερφέ, δες εδώ τι έχουν, τι πουλάνε. Θέλεις να πουλήσεις. Πρέπει να πας από αυτό το όριο και λίγο πιο κάτω. Μάλιστα. Θες να το έχουμε προς πώληση στην ιστοσελίδα. Άστο και να κάθεται. Αλλά δεν θα έχεις αποτέλεσμα. Εντάξει. Σωστά. Λοιπόν, Θωμά μου, για να κλείνουμε, ευχαριστήσουμε τον Πέψη μας. Να τον ευχαριστήσουμε. Again, Πέψης και γιος. Πολύ δυνατή εταιρεία, όντως. Ναι, έχετε συνεργασία. Όχι, δεν τους ξέρω προσωπικά τους ανθρώπους, αλλά όπου πάμε να κάνουμε εκτιμήσεις οικοπαίδων και τέτοια, προφανώς τα εκτιμάει μόνος του ή έχει άλλον εκτιμητή. Αλλά όπου πάμε να δούμε διαχωρισμούς και τα λοιπά, βλέπουμε την ταμπέλα. Από πριν να τα πιάσει εννοείς εκτίματα άλλος. Δεν ξέρω τι κάνει ο άνθρωπος, αλλά όπου πάμε, ξέρω εγώ, διαχωρισμοί, βλέπουμε πάντα ταμπέλα, τη γνωστή ταμπέλα. Ναι. Ευχαριστούμε Πέψης και γιος, διαχωρισμοί οικοπαίδων, πωλήσεις και αγορές. Λοιπόν, Θωμά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ξανακάνουμε αλλόνα, νομίζω, έτσι όχι σύντομα, να μας εξηγήσεις την άλλη το software, έτσι εις βάθος. Έχουμε να πούμε για το software, να πούμε για έχουμε πολλά. ADM, να πούμε για το δίκτυ τιμών του Νεάπολης. Δεν το προλάβαμε. Δεν προλαβαίνουμε. Το δίκτυ τιμών θέλω να το μιλήσουμε, ναι. Ο οποίος δίκτυ τιμών είναι ο μόνος δείκτης που υπάρχει στην Κύπρο που βασίζεται σε δεδομένα πωλήσεων. Έχουμε το δείκτη της κεντρικής
που έχει δεδομένα από τις εκτιμήσεις που κάνουμε οι εκτιμητές. Έχουμε το δείκτη του RICS, ο οποίος είναι notional, βασίζεται σε υποθετικά ακίνητα. Το ξεκίνησε με πρωτοβουλία του Παύλο, που το κάναν 2 καθηγητές, ο Μακάλιστερ και ο Φουέρστ, το 10. Εντάξει, το κάναν 2 καθηγητές από το Reading. Έχουμε το δείκτη του RICS που έχει κάποια υποθετικά ακίνητα και οι εκτιμητές κάθε τρίμηνο λένε την άποψή τους και την καταγράφει. Εντάξει, άρα αντιγράφει το Repeated Sales Model Notional δείκτης, συναισθηματικός ας πούμε. Και υπάρχει ο δείκτης στατιστικής που δεν είναι τόσο δημοφιλής, ο οποίος κάτι κάνει με τις πωλήσεις. Γι' αυτό, για να καλύψουμε αυτό το κενό, πήραμε τα πραγματικά δεδομένα απολύσεων, τον Στέλιο τον Αποστολίδη, συνεργάτη στο Νεάπολης. Πήραμε τα πραγματικά δεδομένα απολύσεων, κάναμε reach η βάση δεδομένων φυσικά μέσω της άλλης εταιρείας, έγιναμε reach τα έργα, έγινε η επεξεργασία και βγήκε ο δείκτης ο οποίος θα βγαίνει τώρα κάθε τρίμηνο. Ωραία. Άρα βάλαμε τα θέματα μας for the next podcast. Ωραία. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.